Ραντεβού στις 4 στον Star FM 97,1. Αυτή, εντάξει, λοιπόν, εδώ είμαστε στο ραντεβού μας στις 4. Να ευχαριστήσουμε Νάτα, χοροδία και πάλι τρικάλων. Δικάλων βασικά, οι δύο κάλοι. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη Μπαντή που ήταν σήμερα. Δεν ξέρω γιατί αυτή την εβδομάδα έχω όρεξη. Την επόμενη θα είμαι. Δύο φορές 10. Να γραφτείς τα χρονικά με το φαρμάκι που πετάς, συνήθως μου δίνεις ένα ή δύο. Λοιπόν, αίμα, αγάπες και έρωτες, βροχή χαλάζει και έρωτας. Λοιπόν, Survivor News, French Kiss. Ναι, είναι η ταινία με, το, με την τέτοια, όπως τη λένε. Α. Ναι, δεν θυμάμαι, όχι... Φιλί στο Παρίσι λέγεται στα ελληνικά, το έχουμε μεταφράσει εδώ. Αλήθεια. Την έχει παίξει το Star. Την έχουμε παίξει και εμείς, αλλά με το αγγλικό τίτλο, ευτυχώς. Μάλιστα. Εμείς έχουμε τα κανονικά τουλάχιστον πάλι καλά, δεν καταστρέφουμε τα αγγλικά. Πώς τη λένε μου, βρε αυτή. Κόλλησα τώρα. Δεν δείξε τη Βάσο, η Βάσο θα ξέρει. Η Βάσο καλαγύρω δεν ξέρει όλα. Πώς τη λένε, που έπαιζε και στο Γλυκός Νοέμβρης. Ναι, μπράβο, Sweet November. Τι ωραία ταινία, πόσες φορές έχω κλάψει. Κάθε 1η Νοέμβρη τη βλέπω έτσι για να μπαίνει καλά ο Νοέμβρης. Τέλος πάντων, δεν είμαστε. Δεν είναι κάνουμε το. Η Megan Fox, όχι, δεν είναι. Όχι. Λοιπόν, εντάξει, δεν κάνουμε το Cinefil και άλλα. Κάνουμε το Survivor τώρα με το ραντεβού στις 4. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι έγιναν αποκαλύψεις, παιδιά. Αποκαλύψεις στο Survivor. Καταρχάς, πάμε να δούμε τι έγινε στο χθεσινό επεισόδιο με βάση τα νούμερα τηλεθέασης. Όπου το Survivor έχει χάσει τα 30 του πια, κύλιασε και έχει χτυπήσει 28,7% στο γενικό σύνολο. Ενώ ο Α με τις σειρές, το έλα στη θέση μου, μην αρχίζει τη μουρμούρα και το πάμε πακέτο αργότερα, 18,9% έως 27%. Μία ανάσα το Survivor. Μην αρχίζει τη μουρμούρα, να πούμε ότι και στο μην αρχίζει τη μουρμούρα θα δούμε και την Σοφία Παυλίδου σύντομα. Oh, ναι. Στα επεισόδια. Όχι. Oh, yes. Οπότε μία ανάσα από το Survivor 1% του χωρίζει, έτσι. 1,7% για την ακρίβεια. Στο Star το Masterchef 21,9% και το Τσίρκο στο Epsilon ανέβηκε από 3%, πήγε 4,2%. Το πήρε χαμπάρι το τηλεοπτικό κοινό. Λοιπόν, υποψήφιοι προς αποχώρηση, παιδιά. Καταρχάς, βάλανε την Τίνα. Και οι καινούργοι παίχτες ακόμα αγνοούνται. Αχνοφαίνονται. Έρχονται με καραβάκι από του ναυαγού, από την ταινία. Στο Κωνσταντίνο και Ελένη, του γλυκού. Ηλίκη, στο Μαύρη Νύχτα στα βουνά. Ναι, φαίνεται. Έτσι, ναι. Αχνοφαίνονται. Και ο Τσάρος φαίνεται στην κόκκινη επανάσταση. Αυτό. Λοιπόν, εδώ βάλανε την Τίνα για να αποχωρήσει. Ποια Τίνα? Τη Σπυροπούλου, την Κωνσταντίνα. Έχουμε πει, θα τη λέμε Ντίνα, επειδή είναι πια ένα απλό κορίτσι, αφού πια μπήκε. Είναι η Ντίνα. Αλλάζουμε γύρω. Λοιπόν, υποψήφιο προς αποχώρηση. Σπυροπούλου, Δρυμονάκος, Παπαργυρόπουλος, κάτι γράφει Βάσο Καλαργύρου, η Μεγ Ράιαν. Μεγ Ράιαν. Ναι. Α, τις πλαστικές. Ναι, έχει γίνει από εδώ μέχρι απέναντι. Λοιπόν, για μία ακόμη φορά λοιπόν οι μαχητές ήταν μεγάλοι νικητές στο αγώνισμα ασυλίας του Survivor. Οι μπλε ξέσπασαν σε πανηγυρισμούς με το τέλος του αγώνα, καθώς δεν θα χρειαστεί να περάσουν το μαρτύριο της ψηφοφορίας, το ψαχνά και δεν το βρίσκα, και παράλληλα της αποχώρησης, ευχαριστώ Βάσο Καταργύρου. Οι διάσημοι λοιπόν από την άλλη, δηλαδή έλεγαν, έκανα παύσεις. Να δω πούντο το χαλί. Λοιπόν, οι διάσημοι από την άλλη δεν βρίσκονται σε καλό φεγγάρι. Είναι η τρίτη συνεχόμενη εβδομάδα λοιπόν που χάνουν παίκτη, μετά την Ελένη Χατζίδου, την Ξένια, τον Ρεκ, και ενώ ενδιάμεσα αποχώρησε και η Μαρία Ισαμαρίνου. Λοιπόν, ακούστε τώρα να δείτε. Είπαμε Σπυροπούλου, Δρυμονάκος, Παπαργυρόπουλος. Καταρχάς, ποιος θα θέλει να βγάλει τον Παπαργυρόπουλο? Ας το βγάλουμε αυτό αρχικά να είμαστε σίγουροι. Ποιος άνθρωπος θέλει να φύγει ο Νάσος? Είναι ο αγαθός γίγαντας. Θα την πατήσει λίγο ο Δρυμονάκος. Τη Σπυροπούλου δεν πρόκειται, γιατί θέλουμε κάτι να γελάμε. Έτσι. Οπότε, μάλλον Δρυμονάκο, γεια. Έχει αδυνατήσει και το καημένο και όλες. Κοίτα, έχουν μπει μέσα στα μάτια του, καλέ. Λοιπόν. Πραγματικά, έχουν αδυνατήσει. Ακόμα και η Σπυροπούλου αδυνάτησε. Καλέ, ναι, γι' αυτό είχε μπει ο Τρεφαντούλα αυτή. Σου λέει να έχω ένα ομοιόμορφο αδυνάτισμα μετά. Τώρα, έκανε κάποιες ανακοινώσεις. Εκεί να πάμε. Έκανε κάποιες ανακοινώσεις. Όσοι γυναίκες μπαίνουν τροφαντούλες και θυμόμαστε και την Ευρωδίκη Βαλαβάνη, η οποία βέβαια δεν αδυνάτησε ποτέ. Ήταν με μια φουσκωμένη κοιλιά μέχρι απέναντι. Είχε θέμα όμως. Είχε θέμα γιατί πριζότανε. Πριζότανε. Είχε θέμα γιατί πριζότανε.
Και εγώ από πρέξιμο το έχω πάθει, όχι από το πολύ πάθει. Αυτό. Λοιπόν, ο Σέξο Τελιμανίδης έβγαλε ακυρώσεις τώρα, παιδιά. Έκανε ανακοινώσεις και ακυρώθηκε το τουρνουά με Τουρκία και Ρουμανία. Να σκάσω είμαι τώρα, έτσι. Στο συμβούλιο, λοιπόν, ο Σάκης Τελιμανίδης ανακοίνωσε μια μεγάλη αλλαγή. Το εσωτερικό πρωτάθλημα με Τουρκία, λέει, και Ρουμανία ακυρώνεται, καθώς είναι αδύνατη η παράλληλη προβολή και στις τρεις χώρες. Η Ελλάδα, ωστόσο, από την επόμενη εβδομάδα θα δώσει αγώνα κόντρα στους Τούρκους. Δηλαδή, αυτό που κάνανε και πέρυσι και προηγούμενο μήνα, θα το κάνουν και τώρα. Είναι, λέει, πρακτικά αδύνατη η παράλληλη προβολή του συγκεκριμένου αγωνίσματος και στις τρεις χώρες. Δεν γίνεται να παίζει μία μέρα στη μία χώρα και μία μέρα στην άλλη. Λόγω του ίντερνετ πλέον τα spoiler βρίσκονται παντού. Προφανώς. Γιατί αν εμείς το παίξουμε βράδυ, έτσι, και το παίξουν αυτοί το επόμενο βράδυ, στην Ελλάδα θα ξέρουμε τι έγινε και στη Ρουμανία δεν θα το ξέρουν. Που σημαίνει ότι θα το δουν μέσα από το ίντερνετ και έχει πάρα πολύ δίκιο. Θα γίνει, λοιπόν, ένα αγώνισμα ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία για να καλυφθεί αυτό το κενό όλο που θα δημιουργηθεί από τον αγώνα των τριών χωρών. Η Κατερίνα Δαλάκα όμως τραυματίστηκε. Πήγε στο νοσοκομείο η Κατερίνα Δαλάκα. Του The Hospital. Ξανά. Η Κατερίνα Δαλάκα είναι του The Hospital. Να κάνουν ένα τέτοιο reality αφού το έχουν πολύ στον Sky. Η Κατερίνα Δαλάκα είναι του The Hospital. Grace Anatomy, να το πούμε Δαλάκα Anatomy. Εγώ σήμερα, λέει, δεν θα παίξω. Είμαι άρρωστη, λέει η Δαλάκα. Έχω τις αμυγδαλές μου και υψηλό πυρετό. Προφανώς, εκεί πέρα μέσα στην παραλία, μέσα στην υγρασία, λογικό. Οπότε, λέει, δυστυχώς δεν θα μπορέσω να τους βοηθήσω αγωνιστικά, αλλά ψυχικά είμαι πάντα μαζί τους. Του δίνει θετική ενέργεια. Τους κάνει βοντούς στους κακούς, στους απέναντι, κάνει τα γνωστά. Μετά το τέλος του αγωνίσματος, ο Σάκης ενημέρωσε, λέει, πως η παίκτρια των διασύμων θα μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Δεν αγωνίστηκε ούτε για την ατομική ασυλία η Δαλάκα. Επέστρεψε όμως πίσω και βρέθηκε κανονικά στο συμβούλιο. Οπότε, όλα είναι καλά, δεν χρειάστηκε νοσηλεία και έκανε τις απαραίτητες ιατρικές εξετάσεις μόνο για να δουν τι έχουν οι αμυγδαλές τους. Από την άλλη τώρα έγιναν λίγο κάποια θέματα στο Survivor Πανόραμα, θέλω να σου πω. Καταρχάς πήγε και τη Φίνου. Ναι, και την είπε λίγο στην Ευρυδική Βαλαβάνη. Την είπε για όλες, δηλαδή έβγαλε λίγο. Κυρία Φίνου, δεν είναι όλοι ο Μένιος Φουρτιώτης. Θυμάσαι το περιστατικό με τον Μένιο Φουρτιώτη με την Κέτι Φίνου, έτσι? Όχι, τι έχει γίνει? Την έχουν βγάλει τηλεφωνική γραμμή για να πούνε κάτι για έναν ηθοποιό. Δεν έχει καταλάβει ότι είναι σε εκπομπή του Μένιου Φουρτιώτη. Η Κέτι Φίνου είχαν πάντα χρόνια κόντρα γιατί την έκραζε ο Φουρτιώτης από το έξτρα όταν έκανε κάτι εκπομπές. Δεν τις έβλεπε άνθρωπος, αλλά δεν έχει σημασία. Τις έχει ακόμα στο βιογραφικό του. Και γύριζε και λέγε: «Α, εσείς είστε, κύριε Φουρτιώτη. Τι κάνετε, κύριε Φουρτιώτη? Είστε σίγουροι ότι θέλετε να μιλήσουμε στον αέρα, κύριε Φουρτιώτη?» Και την έκλεισε στον αέρα ο Φουρτιώτης. Αλήθεια, λέει. Καλέ, ναι, από τις πρώτες εποχές τον δούλευε ακόμα στο έψιλον. Λοιπόν. Α, δεν το θυμάμαι καθόλου. Ναι, ναι, ναι. Ξέρεις τι είναι να κλείσει την Κέτι Φίνου στον αέρα? Άστο. Θα το βάλω πάνω στο βιογραφικό μου. Λοιπόν, μάλιστα. Η Κέτι Φίνου, λοιπόν, ήταν στο Survivor Πανόραμα καλεσμένη και η γνωστή ηθοποιός τόνισε μεταξύ άλλων πως η Ξένια τον Ρεκ και η Κατερίνα Δαλάκα διέλυσαν την ομάδα των μαχητών. Άκου τώρα τι είπε. Τι εννοεί τη διέλυση? Τη διέλυση, γιατί σου λέει, είναι ικανός ένας παίκτης να χαλάσει ή να φτιάξει το κλίμα μιας ολόκληρης ομάδας. Το πιστεύω απόλυτα. Το έχουμε δει, λέει, φέτος στους διάσημους. Υπάρχουν δύο παίκτριες οι οποίες ήταν ικανές να διαλύσουν όλη την ομάδα. Την διέλυσαν κιόλας, λέει. Η μία ήταν η Ξένια, δεν θα πω για τη Χατζίδου. Η Χατζίδου, λέει, ήταν άλλος άνθρωπος όταν πήγε και ξαφνικά άλλαξε. Η πείνα, όπως λέει και το γνωστό διαφημιστικό, φάε ένα αυτό γιατί είσαι άλλος άνθρωπος όταν πεινάς. Εγώ τη συμπαθούσα, λέει, πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι γίνεται εκεί πέρα. Δυστυχώς η Δαλάκα, λέει, την ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά που μας έχει δώσει αγωνιστικά. Αλλά από εκεί και πέρα, ο χαρακτήρας την περίμενα να είναι, τουλάχιστον, λέει, να έχει το πνεύμα αρχαίο αθάνατο. Μάλιστα. Γιατί να έχει το αρχαίο αθάνατο η Δαλάκα? Γιατί έτσι λίγο πήρα από μένα και τη Φίνη. Είναι λίγο ξινούλα, λίγο κάπως. Είναι εμείς λεμόνι κι αυτή, αλλά δεν βγήκε. Βγήκε, θα πάει τώρα στα του χρόνου, στα προκληματικά. Που θα τα παρουσιάσεις εσύ ως εστεμένη. Λοιπόν, εσύ με τουαλέτα, αυτό εδώ θα το ενισχύσουμε. Θα βάλουμε πέρλες επάνω για να φαίνεται μεγάλο. Και θα βάλουμε και ουρά από πίσω. Και την είπε και στη Βαλαβάνη. Την είπε και στη Βαλαβάνη γιατί γυρίζει και τζιγάλα τώρα, σε παρακαλώ. Και εσύ τώρα πει, ναι, κοίτα, δεν τα ξέρει. Σε μια τέτοια φάση. Το τύπο, μην μα το πέστε τώρα εδώ πέρα για να κάνετε τηλεόραση. Βγήκε λίγο η Κέτι Φίνου και το έκανε. Πάει είναι όμω λίγο βρε, η Κέτι Φίνου. Να σου πω κάτι. Σαν να μην θέλει να είναι εκεί όμω. Δηλαδή από τη στιγμή που έχει πάει, γιατί πήγε και τα λέει όλα αυτά, α πούμε.
Μήπως ξέρανε ότι ήθελαν να πει απλώς για να κάνουν, να κάνουν παραγωγή για να πουλήσουν το ραδιόφωνο Πανόραμα. Δεν αποκλείεται. Γιατί το δημοσίευμα, πέρα από τη σκαλέτα που μου έστειλε, το διάβασα και από το λογαριασμό τη Κέτι Φίνου που ναι. το είχε ανεβάσει. Ναι. Οπότε μπορεί να γίνεται και γι' αυτό το λόγο. Ακού τώρα να δεις όμως. Υπερασπίστηκε την Τίνα. Την Κωνσταντίνα. Ω, ναι. Τη Σπυροπούλου. Ναι. Τι λέει. Είπε για την Κωνσταντίνα. Η Κατερίνα λέει είναι διαφορετική την ημέρα που έφυγε η Ξένια. Άρα ή η μία έφταιγε που βρήκε συμμάχους στο να κάνουν την κλίκα τη δική τους, ή η Ξένια λέει που έφυγε και ξαναβρήκε τον εαυτό της. Την Κωνσταντίνα λέει δεν την γνωρίζω καθόλου και δεν με είχε καλέσει ποτέ στην εκπομπή της. Θα μπορούσα να έλεγα τα εντελώς αντίθετα. Σου λέει είμαι αντικειμενικιά. Καταλαβαίνεις, είμαι αντικειμενικιά. Δεν με κάλεσε ποτέ. Θα μπορούσα να λέω κακίες, αλλά όχι. Η Ξένια έφταιγε. Έχουμε δει λέει τη συμπεριφορά της πώς ήταν. Θα πει λέει κάτι η Κωνσταντίνα, τη γύριζαν την πλάτη. Δηλαδή δεν δίνουν σημασία, την έχουν αδικήσει την Κωνσταντίνα. Όχι αγωνιστικά, γενικά λέει σαν κορίτσι, σαν άνθρωπο. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε, ότι η αλήθεια είναι ότι η Κωνσταντίνα, η Σπυροπούλου, είναι αρκετά πιο αληθινή από δεν έχει χάσει μάχη η Σπυροπούλου, καταρχάς γιατί... θέλω να σου πω αγωνιστικά. Και ένα θετικό και ένα point που έχει η Σπυροπούλου είναι το γεγονός ότι είναι έτσι. Όπως την έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Όλα δηλαδή, είναι αυθόρμητος άνθρωπος, τελείωσε. Ναι, okay. Δεν θα σκεφτεί τι θα πει, θα το πει γιατί το σκέφτηκε την τσίρδη στο κεφάλι εκείνη τη στιγμή και σου λέει δεν με νοιάζει, θα το πω. Ναι, μη μας κόψουν στον αέρα. Πάμε, Θανάση Περιβολιώτης και αθλητικό δελτίο. Πάμε.